εγώ τι έφταξα! Αχ, τρόμαξα ρε! Πριν λίγο καιρό βγήκε το Bite by Nights και αποφάσισα να το δοκιμάσω. Σε αυτό το παιχνίδι μπορείς να γίνεις εσύ ο κυνηγός και ο κυνηγημένος. Οι κυνηγοί είναι ο Springtrap, ο Mimic και ο Ennard. Επίσης αν παρατηρείτε ότι λέει άλλα ονόματα εδώ πέρα, δεν ξέρω γιατί λέει άλλα ονόματα, πάντως τα κανονικά τους είναι αυτά που σας είπα εγώ. Και από τους Survivors το πρώτο class είναι το Customer, το δεύτερο class είναι το Medic, το τρίτο class είναι το Fighter και το τέταρτο class είναι το Security Guard. Εγώ έχω παίξει το παιχνίδι λίγο και έχω αγοράσει από τους κυνηγούς δεν έχω πάρει κάποιον, αλλά από τους Survivors έχω το Fighter που αγόρασα και το Security Guard. Τώρα επειδή έχουμε από κονσόλα, το Security Guard είναι λίγο δύσκολο να το χειριστείς, δηλαδή αν δεν πεις first person είναι λίγο δύσκολο να πετύχεις τον άλλον. Οπότε εγώ παίζω λίγο περισσότερο με το Fighter, αν και ούτε και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, αλλά τέλος πάντων. Γράψτε μου στα comments ποιο είναι το αγαπημένο σας class και ποιο είναι το αγαπημένο σας animatronic. 5, 4, 3, 2, 1, επιτέλους. Λοιπόν, αυτός που είδατε ήταν ο Ennard. Επίσης παίζει, ελπίζω τον λέω σωστά. Ναι, αυτός μπορεί να πάρει τις μορφές από άλλους παίκτες. So, Παναγία μου, τρέχα, όχι. Πρώτα εδώ βρήκε να έρθει. Όχι εμένα, μην κυνηγήσεις εμένα. Δεν έκανα κάτι. Τρέχα. Μπρο, εν τω μεταξύ, τι είναι αυτό που έχω στο κεφάλι μου? Φώκια, νομίζω φώκια είναι. Πόσο δυνατή είναι αυτή η φώκια? Κρατάω ένα τσεκούρι, κρατάω και το πιο μεγάλο ψάρι που έχω δει. Μπρο, ωραία, έλα εδώ. Μπορώ να σε βοηθήσω? Ωραία. Όπως βλέπετε πάνω δεξιά, πρέπει να έχουμε κάνει 0 στους 4 generators. Πρέπει να τους κάνουμε όλους. Και έχουμε κάνει 2 στις 2 μπαταρίες. Λοιπόν, ωραία, κάναμε τον πρώτο generator. Ωραία. Και ο δεύτερος generator είναι έτοιμος. Από εδώ αν θυμάμαι καλά έχει πόρτες, ναι. Τι? Ακούω κάτι ή ιδέα μου? Θες βοήθεια? Μακριά μου εσύ. Ήμουν σίγουρος. Το είδατε το λεφτό. Μακριά μου. Λοιπόν, έλα πλάκα κάνω, δεν θα καμπερώσω. Πρέπει απλά να πάω να κάνω tasks. Θα καμπερώσω, πλάκα έκανα. Τώρα πρέπει να πάω να βρω εδώ. Αχ! Ρε! Βοήθεια. Ωραία, βγάλτα. Μακριά μου. Ανατινάχτηκαν ρε. Τι λέει εδώ, όλε καλά? Α! Ρε! Σε περίμενε ρε, δεν ήμουν έτοιμος γι' αυτό. Τι κάνει? Μπήκε στο σώμα από κάποιον, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Ένα μπέικον.
Έφυγα, την έκανα. I'm out of here. Yo. Εδώ θα κάτσω, Είναι μήπως να μην κάτσω εδώ? Όχι. Γιατί... Hey. Ρε, είμαι ο τελευταίος ζωντανός. Όχι. Θα έρθω την άλλη. Αχ, τρόμαξα ρε. Μακριά μου. Όχι. Φύγε. Τρέχα. Πού είναι? Κάθομαι εδώ. Δεν έχω στάμινα. Άντε γεια, πέθανα. Σε παρακαλώ, άσε με. Δεν έχω που να πάω. Τελείωνε, απλά άνοιξε την πόρτα. Ναι, ξέφυγα. Νίκησα. Τι σου έκανα ρε, τι σου έκανα. Όπα. Ωραία, είμαστε στο δάσος. Εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι ένα από τα πιο δύσκολα maps για να είσαι κυνηγός, γιατί υπάρχει ένα σημείο που βγήκε όντως τώρα. Άγαλα. Πάλι ο Έναρτ. Όπα. Αχ, πάλι δεν μπορούμε να εμπιστευόμαστε κανέναν λοιπόν. Σε τι map είμαστε? Σε αυτό που ήμασταν πριν, yes. Ναι, σε αυτό που ήμασταν πριν. Ρε, εγώ τι έφταξα! Ρε. Ηρέμησε. Δεν πρόλαβα να σπονάρω. Περίμενε. Τι έγινε? Πότε πέθαναν όλοι? Ρε! Τι παλεύετε ρε? Πότε προλάβατε? Πότε προλάβατε? Πότε προλάβατε? Τσίλα ρε. Τρέχα. Αχ! Δεν μ' ακολουθούσε τόση ώρα. Όχι, μη. Μπρο. Οκ, τρέχω. Τρέχα. Έχω τα... Βγάλ' τα. Μπρο. Δεν επιβιώνω αυτή τη φορά. Αχ! Πέθανα. Εντάξει.
Ναι. Τώρα θα σας πω εγώ τι θα γίνει. Πού είστε? Γιατί είναι τόσο επιτέλους. Επιτέλους. Έλα εδώ. Το πέτυχα. Πες μου ότι δεν το πέτυχα. Τώρα το πέτυχα 100%. Wait. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Εσύ! Τον άστεγο θέλω. Έλα εδώ. Τον λέω άστεγο γιατί φοράει τα ρούχα του τα σκισμένα, καταλάβατε. Ναι, ελπίζω να καταλάβατε και να... Έλα εδώ. Ρε. Θα του το πετάκ. Ρε. Με στάναρε. Με στανάρουνε ρε, με βαράνε. Εσύ θα τις πληρώσεις τώρα. Έλα εδώ. Οι teamers. Λάτε. Εσύ θα τις πληρώσεις τώρα. Τολμάς να με στανάρεις. Έλα εδώ. Κάτω. Έτσι. Όπα. Τι έγινε? Για λίγο πετάχτηκα. Έλα εδώ εσύ. Ρε με βαράνε αυτοί ρε. Εσύ θα τις πληρώσεις. Τσάπα το έκανα αυτό, δεν το έκανα. Με γκάβωσε. Εσύ. Δεν μπορώ ρε, πραγματικά είμαι άχρηστος. Είμαι νουμπάς. Πιο νουμπά από μένα δεν ξέρω, πραγματικά. Κάτσε λίγο, κάτσε. Γιατί έχω μπει με τόσο... Ρε, αλήθεια σας λέω, πραγματικά. Με αυτό το λόμπι δεν μπορώ. Όταν οι άλλοι ήταν κυνηγοί πέθαναν κατευθείαν. Όταν εγώ είμαι, παίζουνε tryhard. Δεν μπορώ ρε, πραγματικά. Άντε ψόφα ρε βλάκ. Έλα εδώ ρε, εσύ είσαι επόμενος. Εντάξει. Με πάρεσε. Και φαντάζεσαι να με σκοτώσουνε ρε. Ναι, δεν τις γλιτώνεις κι εσύ. Έλα εδώ. Δεν μπορώ, πραγματικά. Δεν μπορώ. Ρε! Έλα εδώ. Ας το διάστημα ρε βλάμε. Πού το... Λάτε εδώ. Με έχουν βάλει ρε στη γωνία και με βαράνε όλοι, δεν γίνεται. Ρε. Το... Εσύ πρέπει να πεθάνεις. Πρέπει να πεθάνεις. Σώπα. Τώρα εσύ είσαι επόμενος. Αυτό διάστημα ρε άχρηστε. Έφυγες κι εσύ. Άντε γεια. Και εσύ πέθανες. Ρε άστεγε. Ρε άστεγε. Πώς
κατάληξες τελευταίος ρε. Ω, απλά άλλο ένα hit είμαι σίγουρος. Έλα εδώ. Άντε γεια. Έτσι ρε. Με κάνατε bullying στην αρχή και τώρα ψοφήσατε όλοι. Για αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε πατήστε ένα like. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye guys.